στάζει, πόσο σου μοιάζει. Φωτιά και αέρα στον κόσμο φοβέρει. Λοιπόν, ονομάζομαι Καρατζιαλέτα. Ονομάζομαι Συνοδική Σταύρος. Καλημέρα, λέγομαι Βασίλης Σκέτος. Γεια σας, είμαι ο Ρώσος Φιλοστόμου. Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μητρόπουλος, έρχομαι από Φλόρινα. Γεια σας, είμαι ο Νίκος Κουτεξής από Αθήνα. Λέγομαι Φωτεινή Κατή. Καλημέρα, ονομάζομαι Θέσης Παναθιάδης. Καλησπέρα, ονομάζομαι Τζάβος Βασίλης. Καλησπέρα σας, Κόκκινος Χρήστος ονομάζομαι. Γεια σας, είμαι ο Μάρκος Νικολάου. Γεια σας, είμαι ο Στουρνάρος Κωνσταντίνος από την Αθήνα. Στέλιος Φαριανός. Τυράτζαλης Γιώργος λέγομαι. Ονομάζομαι Αφράτης Αλγύρης. Καλημέρα, λέγομαι Κίζα Χριστίνα. Καλημέρα, ονομάζομαι Χοδρογιάννης Βασίλης. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Ματαρτής. Γεια σας, είμαι η Σωτηροπούλου Χριστίνα. Είμαι εδώ γιατί στην Ολυμπιακή Ιδέα έχει αλλάξει η ζωή μου. Είμαι Σμαράγδη, όλα τέλεια. Ολυμπιακή Ιδέα θα πάμε πάρα πολύ μακριά. Η χθεσινή ημέρα ήταν υπέροχη και η σημερινή μένεται να είναι ακόμη πιο δυνατή με πολλές αναγνωρίσεις. Ευχαριστώ. Η χθεσινή ημέρα ήταν καταπληκτική. Μας έδωσε τεράστια όθηση στο να συνεχίσουμε. Είμαι από πέρσι τον Μάιο στην Ολυμπιακή Ιδέα και πηγαίνουμε καταπληκτικά καλά. Θεωρώ ότι είναι για πρώτη φορά παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου, έχει νόημα. Η χθεσινή μέρα ήταν, όπως μας είχε πει και ο Κώστας, έξω από αυτά που περιμέναμε. Δηλαδή ανακοινώθηκαν τόσα νέα που δεν μπορούμε ακόμα να τα φιλτράρουμε. Πρέπει σήμερα να τα δούμε, αλλά είναι σίγουρα καταιγιστικά και θα εκτοξεύσουν την εταιρεία σε ρυθμούς που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Η χθεσινή ημέρα ήταν απίστευτη. Ειλικρινά η Ολυμπιακή Ιδέα είναι η καλύτερη επιχειρηματική ιδέα του σήμερα. Πρέπει οπωσδήποτε να τη δοκιμάσετε. Ειλικρινά. Ευχαριστώ. Η χθεσινή μέρα ήταν καταπληκτική. Πάμε να κάνουμε την οικονομική μας ανεξαρτησία, όχι μόνο για μας αλλά για όλο τον κόσμο. Ολυμπιακή Ιδέα. I love you. Η χθεσινή μέρα στο συνέδριο ήταν εκπληκτική. Έχουμε γεμίσει ενέργεια και είμαστε εδώ για την οικονομική μας ανεξαρτησία και για να δώσουμε μέλλον σε όλους όποιον είναι αισιόδοξος και παλεύει γι' αυτό. Η χθεσινή μέρα ήταν αντάξια των προσδοκιών μου. Ένιωσα τον παλμό και τη θετικότητα που είχα ανάγκη να πάρω στη ζωή μου. Και σήμερα βρίσκομαι για να συνεχίσω να ελπίζω και να προσπαθώ. Καταπληκτική ημέρα, πολλή πληροφόρηση, εμπειρίες πετυχημένων ανθρώπων που μας δίνουν και εμάς τα βήματα τα σωστά για να προχωρήσουμε μπροστά. Χθες η χθεσινή ημέρα ήταν πάρα πολύ ενθουσιώδες, περάσαμε τέλεια και πάμε να απογειώσουμε την Ολυμπιακή Ιδέα. Είχαμε καινούργια εργαλεία που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και να αξιοποιήσουμε καλύτερα τις αποδόσεις μας. Το χθεσινό event ήταν εκπληκτικό, κάτι πέρα από τα συνηθισμένα που βλέπουμε καθημερινά. Μας ανακοινώσαν καινούργια μπόνους και καινούργια εργαλεία στην επιχείρησή μας που μπορούμε να εκτοξεύσουμε. Είναι απλά εκπληκτικό, μην το χάσετε και το επόμενο. Σχετικά με το χθεσινό event χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αναγνωρίστηκε πολλοί κόσμος ο οποίος πάλεψε και το άξιζε. Και σήμερα βρίσκομαι εδώ για να υποστηρίξω άλλη μια μέρα την Ολυμπιακή Ιδέα και αυτό το μεγάλο event. Χθες ήταν όλα πολύ όμορφα εδώ. Κάθε event είναι και καλύτερα για την Ολυμπιακή Ιδέα. Περισσότερος κόσμος, περισσότερες αναγνωρίσεις, περισσότερες ανακοινώσεις. Και σήμερα ήρθαμε να ξαναπεράσουμε ακόμα ένα ωραίο πάρτι. Πρώτα απ' όλα είναι κάτι υπέροχο, κάτι φανταστικό. Μπορώ να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου και έχουμε μια φανταστική ηγεσία που μας βοηθάει από το πρώτο ξεκίνημα μέχρι τους στόχους που ονειρευόμαστε να φτάσουμε εκεί που πρέπει. Το χθεσινό event ήταν τρομερό, καινούργιες αναγνωρίσεις, καινούργιοι άνθρωποι. Η εταιρεία μας δυναμώνει και όλοι μαζί προχωράμε μπροστά προς την επιτυχία. Χθες περάσαμε υπέροχα εδώ, ενημερωθήκαμε για τα νέα προγράμματα της εταιρείας. Ασχολούμαι στην Ολυμπιακή Ιδέα και αλλάξει το μέλλον μου και τη ζωή μου. Ήρθαμε χθες να ακούσουμε τις καινούργιες ιδέες της Ολυμπιακής Ιδέα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Προχωράμε δυναμικά. Έχουμε αντλήσει πραγματικά μια πολύ θετική ενέργεια, το οποίο μας δίνει εφόδια για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε τα βήματα, ώστε να φέρουμε μια επιτυχία πιο κοντά σε εμάς. Εκπληκτικά νέα, πολλοί κόσμος, γεμίσαμε άλλη μια φορά το θέατρο. Όποιος δεν ήταν εδώ έχασε πραγματικά κάτι τρομερά καλό και να αλλάξει τη ζωή του. Χθες ήταν φοβερά, σήμερα περιμένουμε να είναι ακόμα καλύτερα. Ολυμπιακή Ιδέα.